Στο τέλος του παιχνιδιού, λοιπόν, φίλοι και φίλοι τηλεθεατές, βρίσκεται το ομάδα του Μακεδονικού του Κεραυνού Αγγελοχωρίου ισοπάλωση με 2-2. Κοντά μας ένας από τους πρωταγωνιστές των γηπεδούχων, ο Γιώργος ο Γαρίφαλος, ο οποίος θα μας πει δύο λόγια τη σημερινή αναμέτρηση και φυσικά το πώς βλέπει το μέλλον του Μακεδονικού στην δύσκολη αυτή κατηγορία, την Α1 και το που στοχεύει για τη συνέχεια. Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ήταν ένα πολύ σημαντικό μάτς για μας και για βαθμολογικό σκοπό και για προσωπικούς λόγους το θέλαμε πολύ και όλη η ομάδα. Μπήκαμε στο μάτς, πιστεύω ήμασταν καλύτεροι, είχαμε την κατοχή, δύο προσωπικά λάθη φάγαμε 2 γκολ που δεν έπρεπε. Συνέχεια όμως μπήκαμε πιο δυνατά, το πιστέψαμε, βάλαμε 2 γκολ, πιστεύω ότι αξίζαμε κάτι παραπάνω. Θεωρώ ότι μας αδείξει κιόλας η διαιτησία, πολλά φάουλ, πολλά σφυρίγματα, διακοπές συνέχεια στο μάτς και δεν μας άφησε να βρούμε ρυθμό. Πιστεύεις ότι στο μέλλον Μακεδονικό στα επόμενα παιχνίδια θα μπορέσει να καλύψει και αυτή τη διαφορά και να φτάσει στον πολυπόθητο στόχο, ίσως στη δεύτερη, την τρίτη θέση, για να μπορέσει να έχει φυσικά καλύτερη μοίρα στα play-off της Α1, αλλά και κατ' επέκταση στους ομίλους αργότερα, αν και καταφέρει να μπορέσει να περάσει με τις πρωταθλήτριες άλλες ομάδες? Ο σκοπός μας είναι να βγούμε στα play-off, δουλεύουμε κάθε μέρα, προσπαθούμε για το καλύτερο και αυτός είναι ο στόχος, να βγούμε στα play-off για την άλλη. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Για τη συνέχεια κοντά μας ο Χρήστος Στασινόπουλος, ένας ακόμα από τους διακριθέντες ποδοσφαιριστές του Μακεδονικού. 2-2, Χρήστο, τελικό αποτέλεσμα. Δίκαιο, άδικο, μπορούσε ο Μακεδονικός για κάτι παραπάνω? Αυτό που έχω να πω εγώ για το σημερινό παιχνίδι, από τη δική μας ματιά, από την ομάδα του Μακεδονικού δηλαδή, είναι ότι πρέπει να δώσουμε συγχαρητήρια στους ποδοσφαιριστές της ομάδας μας. Γιατί? Για δύο λόγους. Έναν, επειδή δείξαμε χαρακτήρα, ότι καταφέραμε και τουλάχιστον ισοφαρίσαμε, αν και θα μπορούσαμε να πάρουμε και το παιχνίδι στο δεύτερο ημίχρονο. Και δεύτερον, ότι δεν υποκύψαμε στις διαθέσεις των παιχτών του Αγγελοχωρίου και των διαιτητών. Δεν θα ήμασταν καθόλου εκεί πέρα. Θα πω μόνο συγχαρητήρια στην ομάδα μου, θα πω συγχαρητήρια στους συμπαίκτες μου, θα πω συγχαρητήρια στους προπονητές και σε όλο το team. Και νομίζω πως το σημερινό παιχνίδι έδειξε στην ομάδα μας τον δρόμο για καλύτερες μέρες. Δείξαμε ήθος, δείξαμε πάθος, δείξαμε όλο αυτό που πρέπει να έχει μια ομάδα για να διεκδικήσει πράγματα παραπάνω. Ακριβώς αυτό κρατάω, ότι σε καλύτερες μέρες μέχρι πού μπορεί να φτάσει ο Μακεδονικός φέτος? Η φετινή ομάδα που έχει δημιουργηθεί μπορεί να φτάσει ακόμα ψηλότερα. Δηλαδή, ακόμα δεν έχουμε καταφέρει κάτι. Προσπαθούμε καθημερινά στην προπόνηση, κάτω από τις εντολές του προπονητή μας και όλου του team. Κοιτάμε κάθε παιχνίδι ξεχωριστά, το οποίο είναι το πιο σόφρον, αυτό που πρέπει να κάνουμε δηλαδή. Και ελπίζω και εύχομαι να είμαστε όλοι υγιείς και να πάμε ακόμα καλύτερα στη συνέχεια. Καλή επιτυχία για τη συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κοντά μας έχουμε και τον κύριο Αβραμίδη, τον προπονητή του Μακεδονικού, ο οποίος θα μας πει από την δική του ματιά πώς είδε αυτό το υπέροχο παιχνίδι. Εξελίχθηκε 2-2. Βέβαια, η ομάδα του Μακεδονικού δεν κατάφερε να κερδίσει, ωστόσο έκανε ένα comeback από το 0-2 σε 2-2. Κύριε Αβραμίδη, καλησπέρα. Γεια σας. Η δική μου άποψη είναι ότι με όλο το σεβασμό που έχει πολύ καλή ομάδα του Αγγελοχωρίου, σήμερα η ομάδα μου θεωρώ ότι έχασε την ισοπαλία, έπρεπε να κερδίσει. Μόνο 2 επιθέσεις της αντιπρόσωπης της ομάδας στο πρώτο ημίχρονο με δικά μας λάθη μας έφεραν πίσω στο σκορ. Θεωρώ ότι η ομάδα μου και στο πρώτο ημίχρονο και κυρίως στο δεύτερο έδειξε χαρακτήρα, έδειξε πάθος για την νίκη και νομίζω ότι η νίκη ήταν ολοκληρωτικά δική μας. Κάποια πράγματα στο ποδόσφαιρο, όπως είναι η τύχη, άμα δεν σε βοηθήσει και αυτή, τότε έρχεται μια ισοπαλία. Μετά τους 2 βαθμούς απώλειας, όπως λέτε, εντός έδρας, χάνει τίποτα άλλο ο Μακεδονικός ή πιστεύετε ότι λόγω του ότι έχει αρκετές αγωνιστικές ακόμα μπορεί να πετύχει σχεδόν τα πάντα, δηλαδή μέχρι και τη δεύτερη θέση? Όπως και να το κάνουμε, είμαστε στην τρίτη αγωνιστική του δευτέρου γύρου με πάρα πολλά παιχνίδια. Δεν σημαίνει τίποτα αυτό. Για μας σημαίνει ότι η ομάδα μας είναι σε πολύ καλή κατάσταση και θα πρέπει να συνεχίσουμε την προσπάθειά μας. Είναι μια πάρα πολύ ομάδα. Έχουμε υπέροχους ποδοσφαιριστές και ελπίζω σε καλύτερες μέρες. Ευχόμαστε όλο το καλύτερο για τη συνέχεια.